Δημητρή, μπορούμε να μιλάμε για γενοκτονία στη Γάζα πλέον? Κοίταξε, γενικώ υπάρχει αυτή η συζήτηση τελευταία. Έχουν μιλήσει πολλοί αναλυτέ για γενοκτονία, για εθνοκάθαρση, για εγκλήματα κατά τη ανθρωπότητα. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Σύμφωνα με ειδική επιτροπή του ΟΗΕ, μπορούμε να μιλάμε κανονικότατα για γενοκτονία πλέον και να εξηγήσουμε λίγο και τι διαφορέ. Ουσιαστικά η εθνοκάθαρση είναι η βίαιη απομάκρυνση ενό πληθυσμού από μια περιοχή. Η γενοκτονία είναι η συστηματική εξολόθρευση αυτού του πληθυσμού όπου κι αν είναι. Διαχρονικά και ιστορικά, η εθνοκάθαρση είναι πάντα ένα βήμα πριν την γενοκτονία. Στο Ισραήλ αυτή τη στιγμή πρέπει να ληφθούν σοβαρές πρωτοβουλίες κατά της κτηνοδείας που διαδραματίζει αυτή η κυβέρνηση Νετανιάχου και πραγματικά εκτιμώ ότι αν μπορεί να υπάρξει ένα φρένο σε ό,τι γίνεται, αυτό δεν μπορεί να είναι από την Ευρώπη ή από κάποια άλλη χώρα, αλλά από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Βέβαια, με την τωρινή ηγεσία είναι πραγματικά θολό τι μπορεί να συμβεί και κατά πόσο μπορεί να αποτραπεί αυτή η ήδη δυσμενής κατάσταση.